αυτό που έχει για μένα πραγματικά, εμένα με ονόμαζε σαν ο πρωτογιός του, γιατί πραγματικά από 20 χρονών παιδί που ήμουν εγώ, μου πρότεινε εκείνος και όχι εγώ να κάνουμε συναυλίες μαζί. Θυμάστε, έμεινα κατάπληκτος. Την πρώτη προσέγγιση. Και αυτό θέλω να μου περιγράψετε. Ακριβώς. Την πρώτη κρούση που σας έγινε. Ακριβώς. Όταν πρωτοήρθε από το Παρίσι ο Μίκης άγνωστος, θέλησε να κάνει μια συναυλία, αυτή την περίφημη συναυλία που, στο κεντρικό, που λιποθύμησε ο Μπιθικότσης. Ήμουνα κι εγώ εκεί, γιατί είχαμε κάνει τα αντιγραφικά, δηλαδή γράψαμε τις πάρτες των μουσικών από την παρτούρα του Μίκη, εγώ και ο Μαρκόπουλος. Και έμεινα σπίτι του 7-8 μερόνυχτα και γράφαμε συνέχεια, ήταν τεράστια η δουλειά. Εκεί λοιπόν με ρώτησε, γράφεις τραγούδια? Λέω ναι, εντωμεταξύ ήμουν 21 έτους. Τα τραγούδια μου ήταν καμιά δεκαριά όλα και όλα, δεν είχα προλάβει να έχω ένα όγκο. Μου λέει παίξε μου ένα, του παίζω κάποιο. Αν θυμάμαι καλά, το που να χωρέσει το όνειρο και το σπίτι γέμισε με λύπη και ένα του Νικηφόρου Βρετάκου. Και εκείνη την ώρα μου λέει, θέλεις να κάνουμε μαζί συναυλίες? Εγώ έμεινα κατάπληκτος, γιατί ο Επιτάφιος ακουγόταν πια σαν μια τεράστια, σαν ένας ογκόλυθος στην ελληνική μουσική εκείνη ιδιαίτερα την περίοδο. Και έτσι ξεκινήσαμε να κάνουμε κάποιες συναυλίες. Μάλιστα είχαμε έρθει και εδώ στο Ηράκλειο, θυμάμαι. Είχε ζητήσει το γήπεδο του Όφη, που του το αρνήθηκαν τότε, και παίξαμε στον Εργοτέλη. Τι έχετε να θυμάστε από εκείνη τη συναυλία στο γήπεδο του Εργοτέλη, το τίμημα της οποίας το πλήρωσε και τότε η ίδια η ομάδα? Ακριβώς αυτό ήθελα να σας πω, και αυτό που θυμάμαι εγώ, το ότι οι άνθρωποι ερχόντουσαν σαν κυνηγημένοι από εδώ και από εκεί, γιατί ήταν μαζεμένη όλη η δύναμη της χωροφυλακής και ήταν και δύσκολη η πρόσβαση τότε στην ανηφόρα αυτή που προηγείται του γηπέδου. Και όπως καταλαβαίνετε ήταν μια εικόνα, ας πούμε, βίας. Αλλά είχαν έρθει τουλάχιστον 2.000 άνθρωποι παρά τις δυσκολίες αυτές. Αυτό θυμάμαι από την παράσταση εδώ. Όπως επίσης το ναύπλιο καβαλάγανε τους φράχτες κυρίες. Σηκώναν τα φουστάνια και πηδούσανε μέσα από τους φράχτες. Σε ένα μικρό θεατράκι 100 θέσεων περίπου ήταν. Τότε λοιπόν συνειδητοποιήθηκα και εγώ σαν πολίτης, γιατί είδα εκεί πέρα ότι η τέχνη που είναι αναγκαία για όλους μας διώκεται. Και έτσι φαίνεται η αληθινή τέχνη τις περισσότερες φορές διώκεται από την εξουσία. Σε ανθρώπινο επίπεδο τι ήταν αυτό που εκτιμούσατε περισσότερο σε εκείνον, ποια αρετή? Ήταν χαρισματικός συνομιλητής. Η τελευταία μας συνάντηση, εγώ έχω κάνει ένα συμφωνικό έργο, το Φυλάτιν Θερμοπύλας, ένα δίωρο συμφωνικό έργο σε ένα κείμενο του Γιάννη του Νεγρεπόντη, το οποίο του το έχω αφιερώσει. Και πριν από τον κορονοϊό, 1,5 χρόνο πόσο είναι, με είχε καλέσει στο σπίτι και τα ακούσαμε μαζί, μ' αγκάλιασε, με φίλησε. Και η τελευταία φορά που ειδωθήκαμε στο στάδιο, στο Παναθηναϊκό στάδιο, στην μεγάλη συναυλία, γιατί τότε ήμουν και εγώ πρόεδρος στην ΕΡΤ και του παραχώρησα τις ορχήστρες και ό,τι άλλο χρειαζόταν. Υπάρχει μία συμβουλή, μία κουβέντα που κρατάτε μέσα σας σαν φυλακτό και θα θέλατε ενδεχομένως να τη μοιραστείτε μαζί μας? Ο αγώνας για την αξιοπρέπεια και την ελευθερία και τη δικαιοσύνη και την ισότητα στους ανθρώπους και η αγάπη.